Βρισκόμαστε στο Διελαστικά του κύριου Άρη Δημητρίου και ήρθαμε να μάθουμε για τη νέα του υπηρεσία. Άρη, πες μας δύο λόγια για την καινούργια σου υπηρεσία. Έχουμε ανοίξει αυτό το χώρο όπου κάνουμε ευθυγραμμίσεις αυτοκινήτων, αλλαγή αμορτισέρ ελαττήριων, quick service, φίλτρα λάδια μπουζί και φρένα με δισκοπλάκες. Τι ώρα μπορεί να έρθει κάποιος πελάτης? Είμαστε καθημερινές από τις 8.30 μέχρι τις 7.30 και το Σαββάτο 8.30 με 3. Ευχαριστούμε πολύ.